Τι ωραία και χαλάρα που ξεκινήσαμε σήμερα. Όμως ήρθε η ώρα να βάλουμε καύσιμο, εσύ να βάλετε μπρος και να πάμε παρακάτω. Καλημέρα. Ο ήλιος μπαινοβγαίνει, μια μπαίνει, μια βγαίνει. Τέλος πάντων, τον καφέ μου τον ήπια, γιατί έχει περάσει αρκετά η ώρα. Και γιατί έχει περάσει αρκετά η ώρα, γιατί έκανα δουλειές όταν γύρισα από τις σκυλοβόλτες των παιδιών. Ναι, τα σκυλάκια ήδη έχουν πάει τις βόλτες τους, ξεχωριστά ο καθένας, που αυτό σημαίνει ότι εγώ πήγα 2 φορές βόλτα, 2 φορές περπάτημα. Τέλεια. Και περιμένω και μία τρίτη το απόγευμα όταν πάω με την Αλεξάνδρα. Και μία τέταρτη πιο αργά που θα ξαναπάμε με την Αλεξάνδρα και τα σκυλούμπια. Πάλι καλά που υπάρχουν τα σκυλοπεδάκια και με πάνε σκυλοβολτίτσες. Αυτά έκανα προς το παρόν. Τι έγινε όμως την προηγούμενη εβδομάδα? Πάμε να δούμε. Τι είναι ρε Καλατζάρη? Ακούσατε. Λοιπόν, την προηγούμενη εβδομάδα, όπως είδατε, στολίσαμε το σπίτι, έφυγαν οι σκαλωσιές. Το σπίτι το δικό μας πλέον είναι άδειο, αυτά που είναι του μπαλκονιού πήγαν στο μπαλκόνι. Τα φθινοπορεινά και τα Halloween μαζεύτηκαν, τη θέση τους πήραν τα χριστουγεννιάτικα στολίδια, το χριστουγεννιάτικο δέντρο. Έξω στο μπαλκόνι, στο δεντράκι, τα κοτοπουλάκια βρήκαν το καινούριο τους κοτέτσι και εγώ ασχολήθηκα περισσότερο για να προλάβω πριν στολίσουμε. Κάνω 2-3 στολίδια
ακόμα και να τα βάψω. Έκανα 2 καμινάδες για να ταιριάξουν με τον Άγιο Βασίλη και τον Άγιο Βασίλη στην καμινάδα. Έφτιαξα το χιονάνθρωπο που σας τον είχα δείξει την προηγούμενη εβδομάδα. Αυτή τη φορά τον έβαψα και έχει γίνει πάρα πολύ ωραίος, μου άρεσε πάρα πολύ ο χιονάνθρωπος και θέλω κάποια στιγμή να κάνω και έναν δεύτερο, αλλά αυτά του χρόνου. Και για τα δεντράκια μου, για να γίνουν πιο ωραία και για να δείξουν πιο ωραία, έκανα ένα σπιτάκι και μια αποθηκούλα από ξύλο που μου περίσσεψε. Αυτό βέβαια θα ήθελα κάποια στιγμή να γίνει ένα χειμωνιάτικο, χριστουγεννιάτικο, διακοσμητικό, αλλά μεγάλο, να κάνω και άλλα σπιτάκια και άλλα δεντράκια, να κάνω ένα δάσος με σπιτάκια μέσα. Το τι θέλω με το τι θα γίνει είναι 2 διαφορετικά πράγματα βέβαια, αλλά αυτά τα διαφορετικά πράγματα μπορούν στο τέλος να γίνουν ένα. Αυτά. Με τα στολίδια και με τα χριστουγεννιάτικα ασχολήθηκα αυτήν την εβδομάδα. Ησυχία. Κοιτάμε να έχουμε λιγότερη έκθεση από οθόνες. Οπότε αποφασίσαμε και με την Αλεξάνδρα το βράδυ, 1 ώρα πριν πέσουμε για ύπνο, να κλείνουν τηλεοράσεις, κινητά, τα πάντα, υπολογιστές, οτιδήποτε. Εκείνη λίγο ασχολείται με τα σταυρόλεξά της. Εγώ θέλω με ηρεμία 1 ωρίτσα να γράψω το ημερολόγιό μου, να αδειάσει το κεφάλι μου, να δω τις σκέψεις μου πιο καθαρά. Και έχει τώρα 2-3 μέρες όντως που το κάνουμε και βλέπουμε μεγάλη διαφορά. Κοιμόμαστε όχι καλύτερα, μας παίρνει πιο εύκολα ο ύπνος γιατί το μυαλό έχει ηρεμήσει, δεν έρχονται σκέψεις εκείνη την ώρα που είναι να πέσει για ύπνο. Άλλη μια συνήθεια που γίνεται ρουτίνα. Τα σκυλάκια πήγανε χτες στην κτηνίατρο, κάναν το ετήσιο εμβολιάκι τους και τους πήρε και αίμα να κάνουν τις ετήσιες εξετάσεις τους. Μεγαλώνουν και τα 2 και θα περιμένουμε κάποια στιγμή να μάθουμε και τα αποτελέσματα. Προς το παρόν όμως η κτηνίατρος λέει όλα καλά για την ηλικία τους. Και λέγοντας αυτά, πάω να βάλω τα σκυλούμπια να φάνε, να βάλω κι εγώ τα μπιφτεκάκια μου στον φούρνο για να φάω αργότερα και να καθίσω λίγο να δουλέψω, γιατί θέλετε να δείτε βίντεο την Παρασκευή. Στη Λούνα εντωμεταξύ της βρήκε λίγο φυσιματάκι στην καρδούλα, αλλά αυτό λέει είναι λόγω ηλικίας. Τώρα θα παίρνει και αυτή σταγόνες για την καρδούλα της όπως ο Τσάκλι. Σήμερα θα φάω μπιφτεκάκια με αυτά εδώ. Έχουνε mac and cheese μέσα, είναι κροκετούλες. Γιατί η Αλεξάνδρα σήμερα τρώει έξω και εγώ τρώω έξω. Πάμε γραφείο. Ξεκινάμε. Δεύτερη μέρα. Ένας που κοιμόταν μέσα στο κρεβάτι του και είδες μηνύς. Λοιπόν, σήμερα το μενού έχει... Σήμερα το μενού... Σήμερα το μενού έχει πάπια με πατάτα. Ό,τι σπάνιο. Δεν είναι καθόλου κακό, αλλά δεν είναι και για κάθε μέρα. Θα ήταν πολύ ωραίο σε έναν μπουφέ γιορτινό, έτσι
για τσιμπολόι μαζί με άλλα πραγματάκια. Να φας 1-2 ας πούμε, 3 βαριά. Νόστιμο. Να βάλω τα μπιφτεκάκια μου, να βάλω και 1-2 από αυτά 3 και τη σαλάτα μου και να φάμε. Για να δούμε τη σαλάτα καρότο. Βρήκα μία συνταγή, γιατί είχα 3 καρότα και δεν ήθελα να χαλάσουνε, και βρήκα μία συνταγή για κορεάτικη σαλάτα καρότο. Λίγο την άλλαξα, λίγο έκανα του κεφαλιού μου. Για να δοκιμάσω. Τραγανή, νόστιμη, ωραία. Να σας πω τι έκανα και να σας πω και τι να μην κάνετε εσείς και να το κάνετε σωστά. Γιατί εγώ θα την ξανακάνω τη σαλάτα. Αν την κάνω σωστά. Δηλαδή, καθάρισα τα καρότα, τα έκοψα σε ροδελίτσες, θα μπορούσα να τα είχα τρίψει κιόλας και ίσως θα ήταν και καλύτερα τριμμένα. Και έβαλα λίγο αλατάκι εκεί. Τα άφησα στην άκρη και σε ένα τηγανάκι έβαλα ηλιέλαιο, έκοψα το κρεμμύδι και το έριξα μέσα στο ηλιέλαιο μαζί με αλάτι, πιπέρι, πάπρικα γλυκιά και σκόρδο, σκόνη. Άλλοι βάζουν κανονικό. Και ζάχαρη. Και όταν μαράθηκε έτσι ωραίο καραμέλωσε το κρεμμυδάκι, τα έριξα μέσα στα καρότα και έριξα και ξύδι. Βέβαια, εμένα οι ποσότητες και οι αναλογίες είναι όλες λάθος. Τα μπαχαρικά και τα αλάτια και το σκόρδο τα βάζετε εσείς όπως σας αρέσουν, λιγότερο ή περισσότερο ο καθένας, αλλά το καρότο ήθελε τουλάχιστον 1 κιλό καρότα και ένα μεγάλο κρεμμύδι και λιγότερο ηλιέλαιο. Εγώ έβαλα πάρα πολύ ηλιέλαιο και πάρα πολύ κρεμμύδι για την ποσότητα του καρότου που είχα. Είναι πέντα νόστιμο. Μόλις το φτιάχνετε το βάζετε στο ψυγείο να καθίσει 1-2 ωράκι και μετά αυτό διατηρείτε τουλάχιστον για 2 με 3 εβδομάδες στο ψυγείο. Εμένα είναι τόσο μικρή ποσότητα, δεν θα διατηρηθεί τίποτα στο ψυγείο, θα διατηρηθεί για κάποιες ώρες στο στομάχι μου και μετά ξέρετε τη διαδικασία. Αλλά είναι πολύ νόστιμο. Για να δω με τα μπιφτέκια μου. Ευκαιρία τώρα που δεν ήταν η Αλεξάνδρα, που δεν μπορεί να φάει το κρεμμύδι και το σκόρδο, να δοκιμάσω μία γεύση εγώ μόνο για μένα. Τρώω και τα λέμε μετά. Καλή όρεξη! Σήμερα το πρωί έκανα διαλογισμό. Μου άρεσε γιατί ξεκίνησε η μέρα μου με πιο καθαρό μυαλό. Ήμουνα πιο ισορροπημένη, ούτε να μην κάνω τίποτα, ούτε να αρχίσω το τρέξιμο στις υποχρεώσεις. Δεν ένιωσα πίεση. Αυτό βοήθησε να ρίξει το άγχος μου, το άγχος της ημέρας. Νομίζω ότι μου ταιριάζει. Μ' άρεσε. Λατρεύω έναν καπουτσίνο το απόγευμα. Βέβαια σκέφτομαι να το κάνω και τις επόμενες ημέρες, να δω πώς πάει. Και άμα συνεχίσω να νιώθω έτσι όπως και σήμερα, νομίζω ότι θα είναι το πρώτο σταθερό που θα βάλω στη ρουτίνα μου. Και λέω να αρχίζω να δοκιμάζω, να βλέπω πώς πάνε και μετά να σας λέω και εσάς. Σήμερα παντούς έκανα μόνο 10 λεπτά. Προς το παρόν μου έφτασε. Μπαταρίες της φωτογραφικής και τις έψαχα να βρω πού τις έχω. Που λέτε, το να χτίσω αυτή τη ρουτίνα είναι ο μεγάλος στόχος μου. Το τι θα βάλω στη ρουτίνα μου είναι μικροί στόχοι που σιγά σιγά θα τους κατακτώ και θα βρίσκουν τη θέση τους στη ζωή μου. Εσείς βάζετε στόχους? Πόσο συχνά?
Τώρα δεν ξέρω επειδή έρχεται η καινούργια χρονιά να τα σκέφτομαι αυτά ή απλά επειδή όντως έχω ηρεμήσει από όλο το θόρυβο των γιατρών. Αλλό, ήρθες. Το είδατε το κορίτσι μου που ήρθε? Γεια! Τι μου έφερες? Έλα να δεις. Μου έφερε. Εκτός από τα καθιερωμένα βιταμινούχα εδώ, ένας συνάδελφος από τη Βοσνία μου έφερε, πείτε το τουρκικό, αράβικο, ελληνικό, βοσνιακό καφέ. Αυτά είναι για δοκιμή και αυτό είναι κανονικό. Εν τω μεταξύ η συσκευασία μοιάζει με του λουμίδι. Θα το δοκιμάσουμε. Και αυτά εδώ τα τσάκωσα από τη δουλειά γιατί μας είχαν 2 μεγάλα κουτιά με διάφορα χριστουγεννιάτικα, λεπκούχεν, τσιμτστέρνε, βανίλε κίπφερλ. Είναι αυτά, είναι αυτό. Σε κουτί ολόκληρο. Διάφορα μέσα. Είναι έτσι μεγάλα και έχει ένα λάξ μαύρο και άσπρο. Και μιλαράκι και μπανανούλα και αγκουράκι για τα παιδάκια. Λίγα λεπτά να τακτοποιηθούμε και θα τα πούμε. Εδώ με το κορίτσι μου. Τακτοποιήθηκες? Ναι, Έφτιαξε και καφεδάκι. ναι. Άνοιξα και το δώρο μου από τη δουλειά. Άνοιξε το δώρο, θα μας το δείξεις? Βεβαίως. Κάθε χρόνο που λέτε, μας κάνουν ένα χριστουγεννιάτικο δώρο στη δουλειά. Πέρσι, ας πούμε, μας είχαν ένα Stanley Cup. Αυτά τα τεράστιες σκουμούτσες που κυκλοφορούν όλοι με 1,5 λίτρο νερό στο χέρι. Αυτό. Φέτος όμως μας πήραν κάτι το οποίο χρησιμεύει. Μας πήραν ένα μικρό χωριό με λαμπάκια, κεράκια βασικά LED είναι. Το χωριό είναι υποτίθεται πορσελάνη, λεπτό βέβαια πολύ. Δεν είναι πανέμορφο? Νομίζω πως του λείπει χρώμα, Αλεξάνδρα. Πρέπει να βρούμε κάτι να μπει χρώμα. Βέβαια έχεις και πολύ ωραίες μπογιές. Δεν ξέρω αν λειτουργούν στα πύληνα. Όχι, δεν θέλω να το. Θέλω να μείνει έτσι άσπρο. Είναι πολύ ωραίο. Οκ. Απλά θα πρέπει να εμπλουτιστεί με κάτι χρωματιστό. Πράσινο και κόκκινο. Αυτό του λείπει. Κάτι πράσινο και κάτι κόκκινο. Έχουμε επιλογές. Και αν δεν έχουμε, υπάρχουν και πανηγύρια ακόμα που μπορούμε να βρούμε επιλογές. Οκ. Ανοίξαμε και το δώρο της Αλεξάνδρας από την εταιρεία. Καθίσαμε και ξεκαθαρίσαμε και τα τευτέρια μας εδώ. Τι έχουμε να κάνουμε, τι δεν έχουμε να κάνουμε. Τα είπαμε. Τα συμφωνήσαμε. Τα είπαμε, τα συμφωνήσαμε. Και σε όποιον δεν αρέσει, το καπελάκι του. Και σε άλλη παραλία. Θα πάρω το καπελάκι μου να φύγω, έλεγε ο Αντωνάκης. Τώρα, εμείς τι είπαμε και τι συμφωνήσαμε, θα τα δείτε. Πού? Στα επόμενα. Ό,τι είπε. Ho, ho, ho! Merry Christmas!